Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι κάνουμε αφού ολοκληρώσουμε τη διαδικασία τοποθέτησης ενός Yale Linux. Δηλαδή, εγκατάσταση στην εφαρμογή, ενημέρωση, calibration κτλ. Πάμε να δούμε στο κινητό. Αφού προχωρήσαμε με τα updates, μας πάει αυτόματα στη ρύθμιση της συσκευής μας. Οπότε πατάμε Continue. Εννοείται ότι η πόρτα είναι ξεκλείδωτη, απλά κλειστή. Μας λέει ότι πρέπει να σιγουρευτούμε ότι ο μαγνήτης είναι τοποθετημένος και του λέμε ότι είναι τοποθετημένος. Και τώρα ξεκινάμε το calibration. Μας λέει ότι την κλειδώνουμε πλήρως μέχρι εκεί που σταματάει. Ξεκλειδώνουμε πλήρως, αλλά μέχρι εκεί που είναι να τραβήξουμε τη γλώσσα. Δεν τραβάμε τη γλώσσα. Και τώρα σιγά σιγά κλειδώνουμε μέχρι να ακουστεί το κλικ. Και πάλι σιγά σιγά ξεκλειδώνουμε μέχρι να ακουστεί το κλικ. Continue. Εδώ τραβάμε τη γλώσσα, αλλά κρατάμε την πόρτα κλειστή. Και πατάμε Continue. Ανοίγουμε την πόρτα μας μέχρι ένα ικανοποιητικό σημείο. Πατάμε Continue. Και την κλείνουμε ίσα ίσα μέχρι να κουμπίσει η γλώσσα σε αυτό το σημείο. Και πατάμε πάλι Continue. Και τώρα την κλείνουμε. Εδώ μας ενημερώνει, αν τα έχουμε κάνει όλα σωστά, ότι η κλειδαριά έχει καλυμπραριστεί σωστά. Σε αυτό το σημείο μας ζητάει να συνδέσουμε το μηχανισμό στο δίκτυο για απομακρυσμένη διαχείριση. Και εδώ μπορούμε να επιλέξουμε αν θα χρησιμοποιήσουμε το εξωτερικό bridge, στην παλιά έκδοση που δεν είχε ενσωματωμένο bridge, ή στην καινούρια έκδοση μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το built-in bridge. Continue. Αναζητάει τα Wi-Fi. Πάμε στο δικό μας εδώ στο TFS Wi-Fi και θα χρειαστεί το password. Αφού συνδεθεί στο Wi-Fi, μας ζητάει το λογισμικό να κάνουμε έναν έλεγχο στο σήμα για να μας ενημερώσει ότι η σύνδεση είναι OK και μπορούμε να προχωρήσουμε. Σε αυτό το σημείο θα δείξουμε τι κάνει το NFC και πώς το προγραμματίζουμε. Αυτό εδώ είναι ένα NFC tag, το οποίο το κολλάμε στο έξω μέρος της πόρτας και μας δίνει τη δυνατότητα με το κινητό να έχουμε μια πιο γρήγορη πρόσβαση στην οικία μέσα. Δηλαδή, από τη στιγμή που έχουμε το NFC tag έξω και το σκανάρουμε με το κινητό, δεν χρειάζεται να ανοίξω την εφαρμογή, δεν χρειάζεται να μπω μέσα στην κλειδαριά και να πατήσω άνοιγμα, ούτε χρειάζεται να πατήσω κάποιο κωδικό στο keypad, αν εφόσον υπάρχει. Πατάμε Enroll a Yale Dot, του δίνουμε ένα όνομα, Φώτης, Door, ας πούμε, Continue και το περνάμε. Εδώ μας λέει να μας δείξει κάποιες οδηγίες τοποθέτησης. Πρακτικά έχει μια αυτοκόλλητη ταινία και μπορούμε να το κολλήσουμε οπουδήποτε έξω από την πόρτα. Εδώ θα του πω ότι είναι ήδη τοποθετημένο. Complete. Ωραία. Τώρα είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε και με την εγκατάσταση του πληκτρολογίου, εάν χρειάζεται. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να προσθέσω και ένα πληκτρολόγιο. Πάμε πίσω, προσθήκη, και μας ζητάει να σκανάρουμε ξανά το QR code. Σκανάρουμε το QR code πάνω στη συσκευή. Και εδώ ξεκινάμε τη διαδικασία εγκατάστασης. Μας λέει ότι πριν ξεκινήσουμε θα πρέπει οι μπαταρίες να είναι τοποθετημένες. Μπορούμε να ανοίξουμε πατώντας εδώ την εγκοπούλα.
και θα δούμε αυτά τα πλαστικά μονωτικά που μας έχουν εκτός μπαταρίας. Θα βγάλω το πλαστικό, θα τοποθετήσω την μπαταρία πάλι πίσω και θεωρητικά θα πρέπει να αρχίσει να αναβοσβήνει το πληκτρολόγιο. Θα τοποθετήσω και το καπάκι του. Ωραία, εφόσον αναβοσβήνει, μπορούμε να προχωρήσουμε. Εδώ επιλέγω σε ποιο σπίτι θέλω να βάλω το συγκεκριμένο πληκτρολόγιο. Θα το βάλω στο Fotis House που επιλέξαμε και πριν για το Linus που έχουμε εγκαταστήσει. Θα ελέγξει για τυχόν ενημερώσεις, μας λέει ότι είναι ενημερωμένο. Προχωράμε. Τώρα περιμένουμε να γίνει η σύζευξη μεταξύ πληκτρολογίου και μηχανισμού. Μετά από αυτό το στάδιο θα μας ζητήσει να δοκιμάσουμε το πληκτρολόγιο με ένα κωδικό, το οποίο θα το δούμε πάνω στην πόρτα. Λοιπόν, είμαστε σχεδόν έτοιμοι να δοκιμάσουμε το νέο μας πληκτρολόγιο. Πατάμε Continue. Μας έχει φτιάξει έναν κωδικό προσωρινό, αυτός αλλάζει στο μέλλον. 38599 είναι ο κωδικός. Σε αυτό το σημείο είμαστε έτοιμοι να δοκιμάσουμε το κωδικό που μας έβγαλε η εφαρμογή. Για να δούμε αν έχουν πάει όλα σωστά. Φαίνεται ότι όλα δουλέψανε όπως πρέπει. Και αυτή ήταν η εγκατάσταση όσον αφορά πληκτρολόγιο και συσκευή. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να δούμε και άλλες ρυθμίσεις στην εφαρμογή και για την κλειδαριά. Για παράδειγμα, συνήθως το ρυθμίζουμε να κλειδώνει αυτόματα από εδώ και μπορούμε να ορίσουμε πότε θα κλειδώσει αυτόματα. Εδώ το ορίζω μετά από 10 δευτερόλεπτα, αφού κλείσει η πόρτα. Οπότε μπορώ να την κλειδώσω, να την ξεκλειδώσω και αφού βγω, μετά από 10 δευτερόλεπτα, ο μηχανισμός θα κλειδώσει αυτόματα. Ωστόσο, από την αρχική οθόνη και την μπάρα δυνατοτήτων μπορώ να δω ποιος άνοιξε την πόρτα και με ποιο τρόπο και μπορώ να φτιάξω χρήστες και κωδικούς για πιθανούς επισκέπτες, για φίλους, τεχνικούς, delivery κτλ. Εδώ βλέπω το δικό μου προσωπικό κωδικό. Μπορώ να τον αλλάξω από εδώ ή αν θέλω να προσκαλέσω έναν χρήστη να μπορεί να διαχειρίζεται και αυτό στην εφαρμογή ή απλά να είναι επισκέπτης ή να φτιάξω μόνο κωδικούς με συγκεκριμένη ημερολογιακή ισχύ ή για μια φορά ή για όσο χρειαστεί να μείνει κάποιος στο χώρο μας. Αυτή ήταν μια πολύ γρήγορη παρουσίαση της εφαρμογής. Αυτά από μας. Ήταν έτσι μια πολύ γρήγορη παρουσίαση και εγκατάσταση του λογισμικού του Yale Linux, πληκτρολογίου, του NFC DOT κτλ. Εννοείται ότι είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε άλλη απορία. Ευχαριστούμε και σας περιμένουμε και στα επόμενα βίντεο.